Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νηστίσιμο γλυκάκι. Πάμε να φτιάξουμε φλωρεντίνες. Είναι φανταστικές. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Η συνταγή μας είναι πάρα πολύ εύκολη. Σε ένα τηγάνι ανάβουμε τη φωτιά μας και θα βάλουμε 150 γραμμάρια μαργαρίνη, έτσι. Για αυτούς που νηστεύουν, για αυτούς που δεν νηστεύουν μπορείτε να βάλετε βούτυρο, είναι το ίδιο πράγμα. Περιμένουμε να λιώσει λιγάκι. Έτσι, 150 γραμμάρια μαργαρίνη ή βούτυρο για αυτούς που δεν νηστεύουν. Επίτηδες περιμένω να λιώσει λιγάκι για να βάλω λίγο βούτυρο στη σπάτουλά μου, για να μπορέσω να βγάλω το μέλι μου, έτσι. 150 γραμμάρια μέλι. Αφήνουμε να ζεσταθεί λιγάκι και θα βάλουμε και 150 γραμμάρια ζάχαρη. Μία καλή τσιμπιά αλάτι και περιμένουμε να λιώσουν τα υλικά μας. Είναι πολύ εύκολη η συνταγή όπως σας είπα, βλέπετε. Όμως έχει ένα μυστικό, θέλει μεγάλη προσοχή όταν θα τα βάλετε στο φούρνο, γιατί το να καεί με το να είναι έτοιμες οι φλωρεντίνες είναι 15 δευτερόλεπτα. Οπότε θα πρέπει να είσαστε πάνω από την φούρνο και να τσεκάρετε συνέχεια για να μην έχετε αυτό το θέμα. Αυτό είναι μόνο το μυστικό που έχει η συγκεκριμένη συνταγή. Δηλαδή μετά τα 10 λεπτά τσεκάρουμε συνέχεια για να μην μας τραπάξουν οι φλωρεντίνες και μας βγάλουν ένα άσχημο χρώμα. Λοιπόν, περιμένουμε να λιώσει και το βούτυρό μας. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω και βάλτε τη σχάρα σας ακριβώς στη μέση του φούρνου. Μην βιάζεστε καθόλου. Θέλουμε να ξεκινήσει βρασμός, να ανέβει λίγο η θερμοκρασία, αν και δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ γιατί θα ψηθεί και στο φούρνο, οπότε θα ανέβει έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, μέχρι να αρχίσει ο βρασμός και να φύγει λίγο η υγρασία, να σας πω για το αμύγδαλο φιλέ. Έτσι, εδώ είναι 400 γραμμάρια αμύγδαλο φιλέ, είναι 2 συσκευασίες. Έτσι, μπορείτε να τη βρείτε στα σούπερ μάρκετ. Έχει ένα το οποίο δεν είναι ελληνικό, έχει σίγουρα, γιατί τα πήρα κι εγώ από εκεί. Έτσι, είναι 400 γραμμάρια, είναι 2 συσκευασίες, δεν είναι πάρα πολύ ακριβό σε γενικές γραμμές από τις τιμές που έχουν τα αμύγδαλα. Και εννοείται ότι όσοι έχετε πρόβλημα, δεν θέλετε να κάνετε μεγάλη ποσότητα, μπορείτε να βάλετε τη μισή, να κάνετε τη μισή δόση, βγαίνει και η μισή. Λοιπόν, αφήνουμε να βράσει λιγάκι, να φύγει η υγρασία. Ένα 5 λεπτό θα χρειαστούμε, δεν θέλουμε παραπάνω. Είναι ένα φανταστικό γλυκάκι το οποίο μπορείτε να το κάνετε και κέρασμα για βαφτίσεις, για γάμους, έτσι. Και αν βάλετε μαργαρίνη αντί για βούτυρο, άσχετα αν κάνει κακό ή όχι, έτσι, αν βάλετε μαργαρίνη αντί για βούτυρο θα σας βγει αρκετά πιο φθηνό. Λοιπόν, αρχίζει και αλλάζει λίγο το χρώμα του, βλέπετε. Ανακατεύουμε συνέχεια και σβήνουμε τη φωτιά μας, ρίχνουμε το φιλέ, ανακατεύουμε. Όπως βλέπετε δεν το έχω βγάλει από τη φωτιά μου. Θέλουμε να ανακατευτεί καλά το φιλέ μας. Βλέπετε πως το τράβηξε το σιροπάκι που φτιάξαμε. Γιατί σιροπάκι είναι στην ουσία. Ρίχνουμε στο ταψί μας 25, το ταψί μας επί 37 και πλέον θέλουμε λίγο γρήγορες κινήσεις. Να απλωθεί να πάει παντού. Προσοχή να μην μου καείτε, γιατί ξέρετε ότι η καραμέλα καίει. Μπορείτε, επειδή θα μπει στο φούρνο και θα μείνει μαλακό,
Το κάνετε λιγάκι έτσι πρόχειρα και μετά, αφού ζεσταθεί καλά το ταψί, μπορείτε να το βγάλετε και να ξαναδιορθώσετε αν θέλετε. Έτσι. Μην αγχωθείτε δηλαδή ότι μπορεί να σας κρυώσει και να λέτε πάει, το έχασα το μείγμα, είναι άσχημο. Μόλις ζεσταθεί το μείγμα θα μπορέσετε να το δουλέψετε ακόμα καλύτερα. Θα σας το δείξω. Απλά του κάνετε ένα πρώτο στρώσιμο. Και βλέπετε, δουλεύετε, δεν είναι να πεις ότι έχει δηλαδή χρόνο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εντάξει. Θα αφήσουμε να προθερμανθεί, να σβήσει το λαμπάκι ο φούρνος και θα το βάλετε μέσα για 7 λεπτά, να το βγάλουμε μετά να το ισιώσουμε λίγο. 7 λεπτά μετά, βλέπετε τώρα πως έχει μαλακώσει, διορθώνετε όσο μπορείτε καλύτερα. Βλέπετε, είναι πανεύκολο, δεν είναι τίποτα δύσκολο, γιατί έχει μαλακώσει το σιρόπι και απλά τώρα διορθώνετε, τίποτα άλλο. Και συνεχίζουμε τώρα να το βάλουμε στο φούρνο, θα σας πάρει περίπου 15 λεπτά, σίγουρα μετά τα 10 λεπτά θα μου το προσέξετε πάρα πολύ, ούτως ώστε να μην σας καεί και πάρει άσχημο χρώμα. Εντάξει. Λοιπόν, πάω να συνεχίσω εγώ τώρα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, βλέπετε, θέλει στο όριο. Τώρα θα το αφήσετε να κρυώσει πάρα πολύ καλά για να μπορέσουμε να το κόψουμε σε μερίδες και αν θέλετε μπορούμε να του βάλουμε και κουβερτούρα. Εντάξει, το έχω αφήσει και έχει κρυώσει, όχι όμως πάρα πολύ καλά. Εντάξει, θα βάλω λοιπόν ένα χάρακα εκεί, θα πιέσω με τα χέρια μου και θα κόψω. Εντάξει, το ίδιο θα κάνω και εδώ. Πιέζω λίγο με το χέρι μου. Καλό είναι να το κάνετε πριν κρυώσει πάρα πολύ. Εκεί. Και εδώ. Το αφήνετε να κρυώσει. Αν θέλετε μπορείτε να λιώσετε κουβερτούρα, έτσι, με 30 γραμμάρια σπορέλαιο, θέλει 200 γραμμάρια κουβερτούρα, με 30 γραμμάρια σπορέλαιο, το λιώνετε σε μπεν μαρί και βουτάτε τις δύο άκρες, αν και εφόσον το θέλετε. Εγώ σας λέω καλύτερα να το αφήσετε έτσι γιατί είναι πιο νόστιμο και πιο ωραίο, με την σοκολάτα την κουβερτούρα αλλάζει, αλλοιώνει λίγο η γεύση. Λοιπόν, ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.